Γεια σε όλους σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο για το πώς να γυμνάσετε το σώμα σας από το σπίτι. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα σας δείξω πώς να ξεκινήσετε καλλιστενική γυμναστική. Όταν λέμε καλλιστενική γυμναστική, εννοούμε τη γυμναστική που είναι κυρίως η ενόργανη, δηλαδή που λαμβάνει μέρος σε κάποια όργανα όπως είναι τα δίζυγα, το μονόζυγο, γενικά η κρίκη και παντού το έδαφος. Απλά η καλλιστενική γυμναστική από την ενόργια έχουν τη διαφορά ότι η καλλιστενική είναι λίγο πιο freestyle και μπορεί να γίνει με διάφορους συνδυασμούς, διάφορες ασκήσεις, λίγο πιο ιδιαίτερες και μπορεί να γίνουν παντού. Καλλιστενική γυμναστική είναι το ίδιο πράγμα με την πρόοδο. Δηλαδή, όσο γυμναζόμαστε, εξελισσόμαστε, εξελίσσουμε τις επαναλήψεις μας. Δηλαδή, το πρώτο κομμάτι είναι οι επαναλήψεις, να ανεβάζουμε τις επαναλήψεις μας, να τελειοποιούμε κάθε άσκηση, κάθε κίνηση, να την κάνουμε δηλαδή με τον πιο σωστό τρόπο. Και επίσης η ισορροπία. Πάμε λοιπόν να δούμε αρχικά πώς μπορούμε να ανεβάζουμε τις επαναλήψεις μας μέρα με τη μέρα και να θέτουμε καινούριους στόχους για να μπορέσουμε να φτάσουμε ψηλά. Η καλλιστενική γυμναστική έχει ασκήσεις όπως είναι το front lever, το back lever, το muscle up, η σανίδα, το κατακόρυφο. Αυτές κυρίως τις ασκήσεις τις οποίες γυμνάζοντας τον κορμό μας κυρίως, τους ώμους και το υπόλοιπο σώμα, καταφέρουμε σιγά σιγά, βήμα-βήμα, να μπορέσουμε να φτάσουμε να τις κάνουμε. Η πρώτη άσκηση αφορά τις βυθίσεις. Οι βυθίσεις είναι μια σημαντική άσκηση, βασική για την καλλιστενική, διότι μας βοηθάει να γυμνάσουμε τους ώμους μας, τα τρικέφαλα, τα χέρια, το στήθος. Γενικά πιάνει το πάνω κομμάτι του σώματος. Και θέλουμε, κάνοντας την άσκηση αυτή, σταδιακά να ανεβάζουμε τον αριθμό των επαναλήψεών μας. Οπότε βρείτε δύο αντικείμενα. Παράλληλα, μπορείτε να το κάνετε και σε δύο καρέκλες, να είναι σταθερά όσο γίνεται περισσότερο. Και πάμε να κάνουμε την άσκηση, είπαμε, στην τέλειά της μορφή. Δηλαδή, βυθιζόμαστε μέχρι κάτω και μέχρι πάνω. Είναι πολύ καλύτερο να κάνετε την άσκηση αργά, αλλά σωστά, στην τέλειά της μορφή, να μην χαλάτε τη μορφή, παρά να κάνετε την άσκηση πολλές φορές και γρήγορα και με λάθος μορφή. Οπότε, πάμε αργά και σταθερά. Κάνουμε όσες περισσότερες επαναλήψεις μπορούμε. Ωραία, τέλεια. Επίσης, το επόμενο κομμάτι που πρέπει να δώσουμε πολύ βάση είναι ο κορμός. Δεν το συζητάμε ότι για τις ασκήσεις που αποτελούν την καλλιστενική γυμναστική χρειάζεται να έχουμε πολύ δυνατό κορμό. Οπότε, πάμε να γυμνάσουμε τον κορμό μας, πάλι στα δύο παράλληλα αντικείμενα. Αν δεν έχετε δίζυγα προφανώς ή αν δεν είστε στο γυμναστήριο και είστε στο σπίτι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, είπαμε, δύο καρέκλες που μπορούν να βοηθήσουν εξίσου για να κάνουμε τις ασκήσεις κορμού από τα δύο παράλληλα αντικείμενα. Η άσκηση κανονικά πρέπει να γίνει με ενωμένα τεντωμένα τα πόδια προς τα πάνω, αλλά αν είστε γενικά αρχάριοι, όχι μόνο στην καλλιστενική αλλά και γενικά στη γυμναστική, μπορείτε να κάνετε την άσκηση με τα πόδια μαζεμένα. Σηκώνοντας δηλαδή τα πόδια έτσι, με αυτόν τον τρόπο, μπορείτε εξίσου να γυμνάσετε τον κορμό σας και μέχρι να δυναμώσει περισσότερο, σιγά σιγά θα αρχίσετε να ανοίγετε τα πόδια σας, να τα τεντώνετε και θα μπορέσετε να είστε σε θέση να κάνετε και αυτή την άσκηση. Κάνουμε όσες περισσότερες επαναλήψεις μπορούμε, μέχρι να μην αντέχουμε άλλο. Καθώς κάνετε την επανάληψη, αφήνετε ένα δευτερόλεπτο τα πόδια πάνω και τα κατεβάζετε αργά-αργά. Πάμε τώρα έτσι όπως είμαστε, να μείνουμε μερικά δευτερόλεπτα.
Μαζεύουμε. Κρατάμε. Ωραία. Πάμε στην επόμενη άσκηση τώρα που θα μας βοηθήσει να γυμνάσουμε και τους πλάγιους κοιλιακούς. Θα σηκώνουμε τα πόδια μας δηλαδή με τον ίδιο τρόπο. Πάμε λοιπόν. Πάλι πάνω. Και σηκώνουμε τα πόδια μας πάνω και αριστερά. Πάνω και δεξιά. Πάλι πάνω και αριστερά. Μαζεύουμε τα γόνατα προς το στήθος με κλίση. Μια αριστερά, μια δεξιά. Έτσι γυμνάζουμε και τους πλάγιους κοιλιακούς που είναι πάρα πολύ σημαντικοί. Άμα δείτε, στα περισσότερα βίντεο που έχω ανεβάσει κάνω ασκείς για τον κορμό. Γιατί είπαμε, ο κορμός είναι το βασικό μέρος του σώματός μας που το θέλουμε πολύ γυμνασμένο και δυνατό για τις ασκήσεις της καλλιστενικής. Ωραία, λοιπόν, και πάμε να κάνουμε την επόμενη άσκηση που θα μας βοηθήσει και για το κατακόρυφό μας. Θέλουμε δηλαδή να προσομοιώσουμε λίγο το κατακόρυφο, να δυναμώσουμε τους ώμους μας και να προσπαθήσουμε να κάνουμε κάποιες επαναλήψεις από κατακόρυφη στάση με τη βοήθεια του τοίχου. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αν δεν μπορείτε να κάνετε αυτό που θα κάνω εγώ, μπορείτε να κάνετε ακριβώς αυτό. Θέλει προσοχή αυτή η άσκηση, διότι απαιτεί πολύ δύναμη. Θα σκαβαλώσω δηλαδή τον τοίχο με αυτόν τον τρόπο. Και έτσι εδώ τώρα πάμε για μερικές επαναλήψεις προς τα κάτω. Μετά ξανακατεβαίνουμε σιγά σιγά, μένουμε κάποια δευτερόλεπτα και πάλι πίσω. Και πάμε. Ωραία. Αυτή είναι πολύ δύσκολη άσκηση, αλλά είναι μια βασική άσκηση για να μπορέσουμε να δυναμώσουμε για το κατακόρυφο, να μπορούμε κάποτε να ισορροπήσουμε και μετά στην πορεία να κάνουμε και επαναλήψεις από κατακόρυφη θέση. Πάμε γρήγορα στην επόμενη άσκηση που θα είναι οι κάμψεις. Οι συγκεκριμένες κάμψεις θα είναι λίγο διαφορετικές από τις άλλες, διότι θα βάλουμε τα χέρια μας λίγο πιο κοντά στον κορμό μας. Όχι συνήθως στο ύψος των ώμων μας όπως τα βάζουμε. Θα φέρουμε τα χέρια μας όσο πιο κοντά στη μέση μας μπορούμε. Και πάμε να κάνουμε όσες παραλήψεις μπορούμε περισσότερες σε αυτή εδώ τη στάση. Πάμε τώρα στο μονόζυγο για να κάνουμε μερικές έλξεις. Είπαμε, η καλλιστενική γυμναστική, πέρα από την πρόοδο των επαναλήψεων, είναι και η εκμάθηση της άσκησης κάνοντάς την τέλεια, δηλαδή κάνοντας την τέλεια μορφή. Οπότε θέλουμε να κάνουμε κάποιες επαναλήψεις όσες μπορούμε περισσότερες με την τέλεια μορφή. Παίρνουμε κάτω από το μονόζυγο, τεντώνουμε τα χέρια μας και ανεβαίνουμε μέχρι απάνω, δηλαδή το πηγούνι μας θα πάει πάνω από το μονόζυγο. Αργά και σταθερά. Καλύτερα να κάνετε μία, έστω ή δύο ή και τρεις επαναλήψεις, παρά να κάνετε γρήγορες μισές. Δεν έχει νόημα. Οπότε πάμε τέλειες επαναλήψεις και αργές. Επίσης, για να δώσουμε πιο μεγάλη δυσκολία στην άσκηση, μπορούμε, κάνοντας την άσκηση, να πάμε και σε στάση ορθής γωνίας
Και πάμε. Ανεβάζουμε το επίπεδο δυσκολίας της άσκησης. Τώρα μπορούμε επίσης στο σημερινό πρόγραμμα να εξασκήσουμε και λίγο το front lever. Δηλαδή αυτό για να εξασκηθεί σιγά σιγά θα το κάνουμε μαζεμένα τα πόδια και θα απλώνουμε λίγο λίγο το ένα μας πόδι και λίγο το άλλο. Επίσης μπορούμε να κάτσουμε σε αυτή τη στάση και να κάνουμε λίγες επαναλήψεις. Μένουμε. Ωραία. Αυτό, το εξασκούμε. Μέρα με τη μέρα θα γίνει πιο εύκολο. Τώρα μπορεί να φαντάζει αδιανόητο, απίστευτο, αλλά πιστέψτε με, μέρα με τη μέρα γίνεται όλο και πιο εύκολο. Επίσης, μία ακόμα άσκηση που θα εξασκήσω στο σημερινό πρόγραμμα και θέλω να τη μοιραστώ μαζί σας για να την κάνετε κι εσείς, θα είναι πάλι βυθίσεις αυτού του τύπου, που είτε μπορείτε να τις κάνετε και από αυτό το ύψος, το έδαφος δηλαδή, είτε μπορείτε να βάλετε και λίγη έξτρα πίεση με ένα αντικείμενο που θα μας σηκώσει τα πόδια λίγο πιο ψηλά και θα κάνει την άσκηση λίγο ακόμα πιο δύσκολη. Πάμε όσες επαναλήψεις μπορούμε. Συχθιζόμαστε μέχρι κάτω, μέχρι τέρμα πάνω. Όσο πιο κάτω πάει, μέχρι πάνω. Ωραία. Και έτσι πάμε να τελειώσουμε το πρόγραμμά μας με λίγη έκρηξη, να τελειώσουμε τον πρώτο γύρο του προγράμματος. Φυσικά στόχος είναι να το κάνουμε ακόμα μια φορά, οπωσδήποτε, οπότε ή και δεύτερη και τρίτη. Οπότε πάμε στις κάμψεις τώρα, τις φυσιολογικές όπως ξέρουμε, απλά θα τις κάνουμε με έκρηξη. Προσέξτε, δώστε βάση στην τεχνική, γιατί είπαμε θέλουμε να κάνουμε την κάθε άσκηση με την τέλειά της μορφή. Παίρνουμε θέση κάμψεων. Αυτή τη φορά τα χέρια θα είναι φυσιολογικά στο ύψος των ώμων μας. Και πάμε αργά μέχρι κάτω, τέρμα κάτω, σχεδόν ακουμπάει η μύτη μας στο έδαφος και με δύναμη εκτοξευόμαστε προς τα πάνω. Ωραία. Και έτσι λοιπόν, τελειώσαμε το πρώτο γύρος του προγράμματος και είμαστε έτοιμοι να τον επαναλάβουμε τουλάχιστον ακόμα μια φορά. Άμα το κάνουμε και δεύτερη, θα είναι πολύ καλά. Οπότε να θυμάστε πως για την καλλιστενική μη γυμναστική θέλουμε να αυξάνουμε τον αριθμό των επαναλήψεών μας μέρα με τη μέρα για την κάθε άσκηση, που είναι βασική για την καλλιστενική, αλλά και να τελειοποιούμε την τεχνική των επαναλήψεων. Βασικά κομμάτια τα οποία θα μας δώσουν δύναμη και ισορροπία. Οπότε, πάμε μαζί να κάνουμε το δεύτερο πρόγραμμα. Πατήστε παύση και ξαναγυρίστε το βίντεο από την αρχή και πάμε να το ξανακάνουμε.